Λοιπόν, να τη η τσεπούλα. Και παρόλα αυτά δεν τις έχω αποφύγει και έχει κάνει τέτοια. Με το σίδερο θα στρώσουν. Ωραία. Πάμε τώρα να το προχωρήσουμε μια στάλα και να πούμε το εξής. Εδώ τώρα, κάτσε να κόψω εδώ κλωστούλες. Λοιπόν, εδώ υποτίθεται ότι αυτή η κόντρα έπρεπε να είναι με αυτή τη ραφή, ταιριαστή. Δεν υποτίθεται, πρέπει να είναι. Απλά επειδή δεν είχα τώρα κόντρα στην τσέπη, μπορεί και να έχει περπατήσει μια σταλίτσα. Γενικά αυτή η κόντρα είναι σως. Εντάξει, πρέπει να έρθει με τη ραφή της τσέπης, εκεί. Αντίστοιχα και εδώ, έχω, κοντρίτσα. Δεν έχεις περάσει κοντρίτσα. Έπρεπε να έχω και στην πλαϊνή, στην τσέπη, σας θυμίζω ότι πρέπει να έχω μία κόντρα. Ναι, στην τσέπη. Στην τσέπη πρέπει να έχω την κόντρα του ανοίγματος. Γιατί η κόντρα του ανοίγματος, όχι δεν τη βλέπω. Η κόντρα του ανοίγματος, σκεφτείτε όμως το εξής, έτσι. Η τσέπη έχει 1,25 περιθώριο ραφής, ή 2 όσο έχετε αφήσει. Θα δείτε μία κόντρα κάπου εδώ, σε αυτή τη θέση. Και όχι εδώ που είναι ραμμένο. Γιατί εδώ είναι τελειωμένο το ρούχο. Άρα η κόντρα θα πρέπει να είναι εκεί που είναι τελειωμένο. Για φέρετε να το δούμε. Λοιπόν, η κόντρα της τσέπης είναι εδώ. Εντάξει, είναι εδώ. Δεν είναι κουλό, είναι ολόσωστο. Διότι σας θυμίζω ότι εδώ έχουμε ένα περιθώριο ραφής 1,25. Άρα η κόντρα αναφέρεται σε αυτό το σημείο. Εντάξει, στο 1,25, γιατί εδώ είναι τελειωμένο το ρούχο, ενώ εδώ όχι. Άρα είναι μια χαρά. Άρα εγώ θα βάλω την καρφιτσούλα μου εδώ, γιατί τι θέλω να κάνω, καλά εδώ είναι μικρό το άνοιγμα. Μπορώ όμως, θα σας το δείξω στη μέση που είναι πιο σωστό, λογικά θα είχα και εδώ μια κόντρα στην τσέπη. Θα είχα και εδώ αντίστοιχα μία κοντρίτσα. Είναι λίγο πιο έξω, ναι. Γιατί και αυτή δεν είναι κουλή που είναι εδώ πάνω, γιατί αναφέρεται στο 1,25. Άρα τελειωμένη η τσέπη μου πολύ σωστά θα ήταν σε αυτή τη θέση. Καταλαβαίνετε τι λέω? Ναι. Ωραία. Άρα είμαι εδώ ολόσωστα. Και επειδή αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο να μου φύγει, πριν να βάλω τη ζώνη και πριν να ράψω την πλαϊνή ραφή, μπορώ να έρθω να πατήσω ένα γαζάκι εδώ, να τα στερεώσω αυτά μαζί, όπως κάναμε με τις πένσες στην κλασική φούστα, για να μην τα κυνηγάω στη συνέχεια της ραφής του ρούχου. Άρα θα έρθω να βάλω, δεν χρειάζεται καν στερέωμα. Ένα γαζί στο ποδαράκι, που είναι στα 7 χιλιοστά, άρα η ζώνη μου που θα έρθει στο 1,25 θα το καλύψει, αλλά να είναι στερεωμένο. Αυτό με ενδιαφέρει.